Σήμερα ένας από τους δύο κερδισμένους της βραδιάς είναι και το Κομμουνιστικό Κόμμα. Κύριε Νικολέο, να έρθουμε σε εσάς και να μας πείτε τι σκοπεύετε να κάνετε στον δεύτερο γύρο στις περιφέρειες και στους δήμους που δεν έχει περάσει υποψήφιος του Κομμουνιστικού Κόμματος. Ακούσαμε τον κύριο Κουτσούμπα. Με ανεβασμένο ποσοστό. Να λέει πως εάν δεν κατάλαβα λάθος, λευκό ή άκυρο. Ακριβώς. Εδώ υπάρχει ένα δεδομένο και ανεξάρτητα με το πώς καθένας επιλέγει να διαβάσει τα αποτέλεσματα των εκλογών, είναι δεδομένο ότι το ΚΚΕ και η Λαϊκή Συσπήρωση, ξεκινώντας από ένα γύρω στο 7% το 2019, τώρα πανελλαδικά είναι πάνω από 10%, σε σοβαρούς, κρίσιμες περιφέρειες και δήμους, όπως την περιφέρεια Αττικής, διπλασιάζει σχεδόν το ποσοστό της, πάει στο 14%. Στο Δήμο της Αθήνας, επίσης πολύ μεγάλη άνοδο των δυνάμεών της. Δηλαδή, τον κύριο Αγγελούδη θα τον στηρίξετε στη Θεσσαλονίκη απέναντι στον κύριο Ζέρβα. Θα σας πω αμέσως. Απέναντι σε αυτό. Ή τον κύριο Δούκα στην Αθήνα. Υπάρχει ένας πολύ αρνητικός συσχετισμός. Δεν μπορείς να απαντήσεις αυτό το ερώτημα χωρίς να δεις ποιος είναι ο συγκεκριμένος συσχετισμός. Ο αρνητικός συσχετισμός δεν έχει να κάνει μόνο. Ή τον κύριο Κουρέτα στη Θεσσαλία. Δεν έχει να κάνει μόνο. Σας αναφέρω όμως συγκεκριμένα ονόματα. Γιατί δεν μπορείτε να απαντήσετε. Δεν έχει να κάνει μόνο με τις κυβερνητικές θέσεις. Ο αρνητικός συσχετισμός έχει να κάνει με τη γενική στρατηγική σύγκληση που είδαμε και σε κεντρικό πολιτικό επίπεδο μεταξύ Νέας Δημοκρατίας, ΣΥΡΙΖΑ, ΠΑΣΟΚ, η οποία σύγκληση στους δήμους και τις περιφέρειες είναι ακόμη μεγαλύτερη. Μα κύριε Νικολάου, δεν σας ενοχλεί αν επανεκλεγούν οι υποψήφοι της Νέας Δημοκρατίας, αν εσείς δεν δώσετε τη στήριξη σε αυτούς που είναι αντίπαλοι. Στην περιφέρεια της, ακούστε με. Θέλω να μου απαντήσετε σε αυτό. Δεν σας ενοχλεί αν επανεκλεγούν οι υποψήφοι της Νέας Δημοκρατίας. Μαζί ψηφίζανε όλες αυτές οι δυνάμεις. Μα γιατί δεν μου απαντάτε σε αυτό που σας ρωτάω. Γι' αυτό και εμείς λέμε, δεν μπορείς να πορευτείς με αυτόν τον τρόπο. Η αντίσταση σε αυτά που έρχονται, η ρήξη που μπορεί να οριμάσει σήμερα. Εσείς μου λέτε τώρα δηλαδή ότι προτιμάτε να βγει ο υποψήφιος της Νέας Δημοκρατίας παρά ο υποψήφιος του ΠΑΣΟΚ και του ΣΥΡΙΖΑ. Εμείς λέμε ένα πολύ απλό πράγμα. Η Λαϊκή Συσπήρωση, πρώτα απ' όλα στην Αττική, δίνει τη μάχη του δεύτερου γύρου σε πολλούς δήμους. Εκεί καλούμε καταρχάς το λαό των περιοχών αυτών να στηρίξει τη Λαϊκή Συσπήρωση. Όπως στην Πάτρα, επίσης, όπως και σε άλλες περιοχές. Εντάξει, εγώ σας ρωτώ εμείς για τις περιπτώσεις όπου λέμε, δεν υπάρχουν υποψήφοι του Κομμουνιστικού Κόμματος. Μα σας εξηγώ. Εκεί μόνο το λευκό ή άκυρο είναι η τοποθέτησή μας. Γιατί? Γιατί όλο το προηγούμενο διάστημα, πλημμύρες, πυρκαγιές, κάποιοι άσκησαν τη διακυβέρνηση. Δεν άσκησε τη διακυβέρνηση μόνο ο κύριος Πατούλης στην περιφέρεια Αττικής. Άσκησε και η κυρία Δούρου. Άσκησε και ο κύριος Γουρός. Όλοι αυτοί έχουν διαχρονικές ευθύνες. Αυτή λίγο, είναι η τοποθέτηση. Είναι λίγο οξύμορο, περιμένουμε... γιατί λέτε ότι ζητάτε όπου έχετε περάσει το δεύτερο γύρο, ζητάτε τη στήριξη του λαού. Είναι προφανές ότι ζητάτε τη στήριξη του κόσμου. Προφανώς όχι αυτού που ψήφισε τη Νέα Δημοκρατία. Ζητάτε τη στήριξη του κόσμου που βρίσκεται στο αριστερό κυρία Στάι, φάσμα. Όχι, κυρία Στάι. Τον κύριο Πελετίδη δηλαδή στην Πάτρα, τον κύριο Πελετίδη στην Πάτρα τον ψηφίζουν οι αριστεροί. Δηλαδή. Ακούστε, δεν θέλετε καμία συζήτηση με τα κόμματα. Δεν έχει κάτι να πει το ΚΚΕ με τη Λαϊκή Συσπήρωση. Με τις δυνάμεις που χαντακώνουν το λαό κάθε μέρα. Με τις δυνάμεις που χαντακώνουν το λαό κάθε μέρα με τις επιλογές που κάνουν σε κεντρικό επίπεδο, είτε σε περιφερειακό είτε σε δημοτικό. Γιατί δεν υπάρχει τοπική αυτοδιοίκηση. Είναι τοπική διοίκηση, είναι η μάντας του κράτους. Με δύο λόγια τώρα για να συνοηθούμε, κύριε Νικολάου. Άρα, όπου υπάρχει υποψήφιος είτε του ΠΑΣΟΚ είτε της Νέας Δημοκρατίας. Λευκό ή άκυρο. Στο δεύτερο, να μην ελπίζουν ότι από το ΚΚΕ θα πάρουν κάτι. Εμείς καλούμε το ΠΑΣΟΚ. Δεν μου λέει να μην ελπίζουν. Πάντως εσείς ζητάτε να στηρίζουν οι υπόλοιποι του δικού σας υποψηφίου. Εμείς ζητάμε τη στήριξη όλου του λαού. Γιατί όπως έχει αποδειχθεί το προηγούμενο διάστημα, για παράδειγμα στη διοίκηση της Πάτρας, μπορεί αυτή η πολιτική γραμμή μέσα στην τοπική διοίκηση να δώσει αποτελέσματα ελάφρυνσης του λαού από όλα αυτά που περνάει. Δύο λεφτά, να ρωτήσω κάτι. Εάν δηλαδή στην Πάτρα που επελετείς πάει στο δεύτερο γύρο. Σωστό. Βγει το ΠΑΣΟΚ και πει: εγώ τον στηρίζω. Ως ΠΑΣΟΚ. Να βγει, το δέχεστε. Να βγει, να το πει. Το δέχεστε. Μα βγει, να το πει. Ρε παιδί μου, δεν θα το πει, αλλά το δέχεστε. Ας πούνε ότι θέλουν. Δεν λέτε όχι, δεν θέλω. Όπως εμείς έχουμε την αυτοτέλειά μας ακόμα και καθορίζουμε τι θα κάνουμε στο δεύτερο γύρο, έτσι και το κάθε κόμμα την αυτοτέλειά του να αποφασίσει τι θα κάνει. Ο Γουρέτας στη Θεσσαλία π.χ. Απέναντι στον αγοραστό. Τι διαφορά έχει ο Κουρέτας από τον αγοραστό? Τον καταγγείλατε τον αγοραστό. Τον καταγγείλατε. Και μάλιστα καταγγείλατε και. Κοιτάξτε, σκληρά, κύριε Στάτη, ομολογώ. Κύριε Στάτη, εμείς καταγγείλαμε τις περιφερειακές διοικήσεις. Όπως ξέρετε, το ΚΚΕ δεν κάνει προσωπική κριτική με αυτή την έννοια. Κάνουμε πάντα πολιτική κριτική και βεβαίως τα πρόσωπα που την ασκούν έχουν μερίδιο της κριτικής που κάνουμε. Κάναμε κριτική γιατί υποτίθεται ότι έπρεπε να γίνουν συγκεκριμένα έργα, υποδομές για να σωθεί ο λαός μετά τον Ιαννό.
Και όλο αυτό δεν έγινε καθόλου. Ξέρετε ποιο είναι το θέμα, ότι τον Πελατίδη δεν τον ψηφίζουν μόνο στην Κουκουέ στην Πάτρα. Αυτό είπα. Τον ψηφίζουν γιατί είναι καλός δήμαρχος. Πάντως, έναν καλό δήμαρχο σε μια άλλη πόλη, γιατί να μην τον στηρίξει το Κουκουέ. Έναν καλό. Ποιος από τους δημάρχους, δεν μπορεί να μην δεν υπάρχει ούτε ένας που να είναι καλός άξιος. Ποιος μείωσε τα δημοτικά τέλη. Ποιος μείωσε τα δημοτικά τέλη, για παράδειγμα, για τους πολίτες. Ποιος δίνει χωρίς ανταποδοτικότητα. Χωρίς ανταποδοτικότητα. Ο κύριος Μπακογιάννης να πάει να εισπράξει από τα μεγάλα ξενοδοχεία τα 700 εκατομμύρια. Τα 700 εκατομμύρια που του χρωστάνε οι μεγαλοξενοδόχοι. Ρωτήσατε κάτι να τα εισπράξει. Απαντάω σε αυτό το συγκεκριμένο και πετάω την μπάλα στην τσέρα. Ο κύριος Μπακογιάννης να πάει να τα εισπράξει. Να πάει στην Αθήνα. Για την Αθήνα, η μεγαλύτερη πόλη της Ελλάδας. Καλά. Να το δούμε στους λογαριασμούς. Κάντε το λογαριασμό. Κύριε Νικολάου, μισό λεπτό να καταλάβουμε κάτι. Γιατί το λέμε. Όταν το ΚΚΕ είχε 5%, είχε μικρή σημασία αριθμητικά το τι θα κάνει. Όταν έχει 13, έχει 14. Όπως είναι τώρα. Ναι, σημαντικό. Είναι σοβαρό πράγμα. Δηλαδή είστε μια πολιτική πάντα, δύναμη η οποία πάντα είναι σοβαρό το ρε παιδί μου, πάντα, εντάξει, δεν αντιλέγω. Αλλά αριθμητικά το 5 από το 14 έχει μεγάλη σημασία, μεγάλη διαφορά. Με 14-15% πρέπει, ας πούμε, να πείτε σε κάποιους ανθρώπους τι να κάνουν. Δηλαδή πέρα από την ευθύνη. Λοιπόν, να πάμε και στον κύριο Ρωμανό και να πάμε και στον κύριο Καραγκούνη. Ότι τα προβλήματα λύνονται με το λαό οργανωμένο στο δρόμο και στις διεκδίκησής τους. Αυτή είναι η μόνη λύση. Και αυτό, αν θέλετε, επιβραβεύεται και στο ΚΚΕ και στη Λαϊκή Συσπήρωση τώρα, γιατί ήταν η μόνη δύναμη που πραγματικά έκανε αντιπολίτευση στη Νέα Δημοκρατία στα συγκεκριμένα προβλήματα με συγκεκριμένες λύσεις και συγκεκριμένες προτάσεις.